Η Μελβούρνη. Η Μελβούρνη είναι μια μεγάλη πόλη με πληθυσμό 4,5 εκατομμύρια κατοίκους. Η έκτασή της είναι αρκετά μεγάλη, 8.806 τετραγωνικά χιλιόμετρα. Ο επισκέπτης μπορεί να δει πολλά πράγματα σε αυτή την πόλη. Μπορεί να δει τις όμορφες παραλίες, τα μουσεία, την κεντρική βιβλιοθήκη, τα πολυκαταστήματα, τις πινακοθήκες, το ενιδρίο, τις διάφορες αγορές, το ζωολογικό κήπο και άλλα αξιοθέατα. Επίσης θα δει τις τελειότερες αθλητικές εγκαταστάσεις και τα μεγάλα στάδια τα οποία θα του μείνουν στη μνήμη του για πάντα. Η Μελβούρνη είναι μια μοντέρνα πόλη, απλωμένη σε μεγάλη έκταση. Στο κέντρο της υπάρχουν ουρανοξύστες, αρκετά καταστήματα, νοσοκομεία και πολλά γραφεία. Τα νοσοκομεία της είναι υψηλού επίπεδου, με άρτια μέριμνα για την υγεία των ασθενών. Επίσης υπάρχουν αρκετά γιατρεία για ηλικιωμένους και γυροκομεία. Στο κέντρο της Μελβούρνης βρίσκεται επίσης η Βουλή της Βικτόριας, όπου οι πολιτικοί συνεδριάζουν και αποφασίζουν για ζητήματα τα οποία αφορούν την πολιτεία. Σε πολλά σημεία της πόλης υπάρχουν εστιατόρια και αυτά συνήθως είναι ελληνικά, βιετναμέζικα, κινέζικα, ιταλικά και άλλα. Ο καθένας μπορεί να βρει ένα φθηνό ή ακριβό εστιατόριο ανάλογα με τα χρήματα τα οποία θέλει να ξοδέψει. Πολλές είναι επίσης οι καφετέριες όπου μπορεί να καθίσει κάποιος για καφέ και γλυκό ή ένα απλό μεσημεριανό. Στην κεντρική οδό Lonsdale, καθώς και σε άλλα προάστια με Έλληνες κατοίκους, υπάρχουν πολλά ελληνικά καταστήματα, τα οποία πουλάνε δίσκους με ελληνική μουσική και τραγούδια, βιβλία, τρόφιμα, ποτά και γλυκά. Η Μελβούρνη προσφέρει μια μεγάλη επιλογή από διασκέδαση. Επειδή η κοινωνία της είναι πολυπολιτισμική, γίνονται πολλά φεστιβάλ που θυμίζουν τον τόπο καταγωγής διαφόρων εθνικοτήτων. Γίνεται το φεστιβάλ των Ιταλών, των Ελλήνων, των Ινδών, των Κινέζων και άλλα. Στα παράκια οι νέοι μπορούν να ακούσουν ελληνική και ξένη μουσική. Γίνονται συναυλίες από διάσημους τραγουδιστές. Πολλοί πηγαίνουν να τους ακούσουν και να διασκεδάσουν μαζί τους. Η Μελβούρνη είναι μία από τις πιο δυναμικές πόλεις όσον αφορά τις αθλητικές δραστηριότητες. Ας μην ξεχνάμε ότι το 1956 φιλοξένησε και τους Ολυμπιακούς Αγώνες. Το αυστραλέζικο φούτμπολ είναι το σημαντικότερο άθλημα της Μελβούρνης. Υπάρχουν επίσης εγκαταστάσεις για τένις, κρίκετ, ποδόσφαιρο, καλαθοσφαίριση και για οποιοδήποτε άλλο άθλημα. Πολλά παιδιά στη Μελβούρνη αρχίζουν την άθλησή τους με τα λεγόμενα athletics από μικρή ηλικία. Οι καλύτεροι κολυμβητές Ολυμπιακού επίπεδου είναι από τη Μελβούρνη. Ο επισκέπτης στην πόλη αυτή έχει μια μεγάλη επιλογή για να παρακολουθήσει ό,τι άθλημα προτιμά. Το κυριότερο προσόν της Μελβούρνης είναι ότι ο ρατσισμός και η εγκληματικότητα είναι σε χαμηλή κλίμακα. Ζούμε όλοι αρμονικά και χαιρόμαστε ότι καλύτερο έχει να μας προσφέρει η πόλη μας. Να μην ξεχνάμε ότι η Μελβούρνη συγκαταλέγεται ανάμεσα στις καλύτερες πόλεις του κόσμου. Μπράβο στη Μελβούρνη μας! Είμαστε τυχεροί που ζούμε σε μια τέτοια μεγαλούπολη.